Θέλω να πω ότι εκείνο που θέλουμε σε πρώτη φάση είναι να μπορέσουμε να ζήσουμε στον τόπο μας με αξιοπρέπεια. Δεν θέλουμε να γίνουμε δούλοι κανενός τσιφλικά. Δεν θέλουμε να εγκαταλείψουμε τα χωριά μας και τη γη μας. Θέλουμε να είμαστε στην παραγωγή. Θέλουμε να καλλιεργούμε ποιοτικά προϊόντα, γιατί η Πελοπόννησο και όλη η Ελλάδα γενικότερα έχει αυτή την πολυτέλεια να παράγει αγροτικά και ποιοτικά αγροτικά προϊόντα, και αυτό θέλουμε να κάνουμε και εμείς. Αλλά για να το κάνουμε αυτό και για να το πετύχουμε, πρέπει πρώτα απ' όλα να μπορούμε να καλλιεργήσουμε. Δηλαδή το κόστος καλλιέργειας είναι τόσο μεγάλο που δεν μας αφήνει να καλλιεργήσουμε, δεν μας αφήνει να παράξουμε με λίγα λόγια. Αυτό που το οποίο κατηγορούν πολλούς αγρότες είναι ότι στο προηγούμενο, στο παρελθόν, παίρνανε επιδοτήσεις πέτσινες, δηλαδή χωρίς να ανταποκρίνεται στην παραγωγή. Και ότι ουσιαστικά γινόταν μια ηλεγγυλασία και ένα κλέψιμο στις επιδοτήσεις. Τι απαντάτε σε αυτό? Αυτό που με ρωτήσατε είναι μια πραγματικότητα, αλλά δεν έχει να κάνει, δεν αντιπροσωπεύει δηλαδή το σύνολο των αγροτών. Κάποιοι αγρότες το κάνανε. Και πιστεύω ότι το κάνανε με την ανοχή των κομμάτων εξουσίας. Και με το ΦΠΑ υπήρξε ένας μηχανισμός από πίσω, και πολύ φοβόμαστε ότι αυτός ο μηχανισμός συνεχίζει και σήμερα και δουλεύει. Παρότι έχουν ακουστεί διάφορα και έχουν πιάσει κάποιους, αυτός ο μηχανισμός λοιπόν, το δύο κομμάτων της εξουσίας, λειτουργήσε και για τα πανογραψίματα και για τα παράνομα ΦΠΑ. Λοιπόν, εμείς το έχουμε καταγγείλει σαν αγρότες, αλλά είναι υπεύθυνη η πολιτεία με το μηχανισμό τους να τους βρούνε όλους αυτούς που οι ίδιοι, κατά τη δική μας εκτίμηση, με τη δική τους ανοχή μάλλον, τα έχουν κάνει αυτά. Γιατί δεν είναι μόνο αγρότες, είναι και εμπόροι, είναι και φοριακοί, είναι και άλλοι κρατικοί υπάλληλοι. Λοιπόν, ας την αφήσουν λοιπόν αυτή την καραμέλα ότι όλοι οι αγρότες είναι ίδιοι. Και ας εστιάσουν το πρόβλημα αυτή τη στιγμή, δεν είναι μόνο πρόβλημα των αγροτών, είναι όλη τη χώρα. Δεν θα υπάρξει ποτέ στην παγκόσμια ιστορία χώρα χωρίς αγροτικό προϊόν, χωρίς παραγωγή να πάει μπροστά. Ούτως ή άλλως με μαθηματική ακρίβεια είμαστε τελειωμένοι. Αντιστεκόμαστε σε αυτό που θέλουν να κάνουμε. Να μας διώξουν από την παραγωγή, να μας διώξουν από τα χωριά μας. Εμείς θα επιμείνουμε, γιατί θέλουμε να μείνουμε στα χωριά μας, θέλουμε να είμαστε στην παραγωγή και θέλουμε πάνω απ' όλα να έχουμε την αξιοπρέπειά μας.